Σε παλιότερό μας βίντεο αναλύσαμε την προσωπικότητα και τη δράση του Γέλωνα, τυράννου των Σιρακουσών. Το σχετικό βίντεο μπορείτε να βρείτε στην περιγραφή του παρόντος. Σήμερα θα μιλήσουμε για τον αδερφό του και διάδοχο του Γέλωνα, τον Ιέρωνα τον Πρώτο. Κυρία πηγή για τη ζωή και το έργο του νέου τυράννη της πόλης Σικελίας είναι η ιστορική βιβλιοθήκη του Διόδουρου Σικελιώτη. Όταν το 478 π.Χ. ο Γέλωνα αρρώστησε βαριά, όρισε ως διάδοχό του το μεγαλύτερό του αδερφό Ιέρωνα, ο οποίος είχε στο παρελθόν συμπράξει μαζί του σε πολεμικές εκστρατείες και διοικούσε μέχρι τότε την πόλη της Γέλας. Ένα χρόνο μετά, ο Γέλων πέθανε και ο Ιέρων, σε μία από τις πρώτες του κινήσεις ως τύραννος, ήταν να βγάλει από τη μέση τον τρίτο από τα 4 αδέρφια, τον Πολύζηλο, ο οποίος ήταν πολύ δημοφιλής στους Σιρακουσίους. Σύμφωνα με τον Διόδωρο, ο Ιέρων στρατολόγησε ξένους μισθοφόρους για να εξασφαλίσει την παραμονή του στην εξουσία και το 476 π.Χ. έδωσε εντολή στον αδερφό του να πάει με άλλους μισθοφόρους στη Σύβαρη, οι οποίοι απολιορκούνταν από τον Κρότονα, με την ελπίδα ότι ο αδερφός του θα σκοτωθεί στο πεδίο της μάχης. Ο Πολύζηλος, που αντιλήφθηκε τις προθέσεις του αδερφού του, αρνήθηκε και κατέφυγε στον τύραννο του Ακράγαντα Θήρονα και απειλήθηκε πολεμική σύραξη, η οποία αποφεύχθηκε την τελευταία στιγμή. Ο Ιέρων, για να μην πάει σε πόλεμο με το Θήρονα, τον οποίον το θεωρούσε φίλο του, αποκάλυψε ότι οι κάτοικοι της πόλης Ημέρας σχεδίαζαν να επαναστατήσουν εναντίον του και έτσι η εμπιστοσύνη των δύο ανδρών αποκαταστάθηκε, όπως και η σχέση των δύο αδερφών. Στη συνέχεια, ο Ιέρων, για να εξασφαλίσει την εξουσία του, προχώρησε και σε μια άλλη κίνηση. Εκτόπισε τους πολίτες της Νάξου, της Κατάνης και άλλων περιοχών στους Λεοντίνους και στη θέση τους εγκατέστησε σε αυτήν 5.000 Σιρακουσίους και 5.000 Πελοποννησίους μισθοφόρους. Μάλιστα την Κατάνη τη μετονόμασε σε Έτνα. Σύμφωνα με τον Διόδωρο, μεταξύ άλλων, ο Ιέρων ήθελε από τους νέους κατοίκους να δέχεται τιμές ήρωα και να το βοηθούν πρόθυμα στις εξατίες του. Η μεγαλύτερη στιγμή στη βασιλεία του Ιέρωνα ήταν η σημαντική συμβολή του στην ναυμαχία της Κίμης το 474 π.Χ. Οι ελληνικές πόλεις της Νοτιού Ιταλίας και της Σικελίας, ενοχλημένες από την Ετρουσκική πειρατεία, εκστράτευσαν κατά των Τυρινών και στην ναυμαχία που έγινε κατέστρεψαν μεγάλο αριθμό πλοίων τους, περιορίζοντας σημαντικά τη δύναμή τους στην Τυρινική θάλασσα. Για τη σημαντική αυτή νίκη, ο Ιέρων αφιέρωσε ένα ετρουσκικό κράνος στην Ολυμπία με αναθηματική επιγραφή πάνω του. Το κράνος αυτό έχει διασωθεί και σήμερα βρίσκεται στο Βρετανικό Μουσείο. Στον Ακράγαντα τώρα, την εποχή εκείνη, είχε αναλάβει την εξουσία ο Θρασιδαίος, γιος του Θύρονος, ο οποίος ήταν πολύ βίαιος. Έναν χρόνο μετά την ναυμαχία της Κίμης, ο Ιέρων εκστράτευσε κατά του τυράννου του Ακράγαντα και παρά τις μεγάλες απώλειές του, τον νίκησε, με αποτέλεσμα ο Θρασιδαίος να φύγει κυνηγημένος. Τελικά συνελήφθη στα Μέγαρα και εκτελέστηκε δημόσια. Οι Ακραγαντίνοι, αφού αποκατέστησαν τη δημοκρατία στην πόλη, έστειλαν πρεσβεία στον Ιέρωνα και σύναψαν ειρήνη. Παρότι ο Διόδωρος χαρακτηρίζει τον Ιέρωνα φιλάργυρο και βίαιο, η αλήθεια είναι ότι κατά τη διάρκεια της εξουσίας του η πόλη των Σιρακουσών γνώρισε μεγάλη ακμή, ενώ στήριξε με κάθε τρόπο τους ποιητές και τους καλλιτέχνες. Από την αυλή του πέρασαν σημαντικά ονόματα, όπως ο Εσχύλος, ο Πίνδαρος και ο Σιμονίδης. Μάλιστα προς τιμήν του, ο Ξενοφών έγραψε το έργο Ιέρων ή Τυραννικός, ένα διάλογο μεταξύ του Σιμονίδη και του Ιέρωνα για τα διέξοδα και τις ανασφάλειες των τυράννων, ενώ ο λυρικός ποιητής Πίνδαρος συνέθεσε προς τιμήν του έργα για τις νίκες στους αθλητικούς αγώνες. Ο Ιέρων πέθανε το 466 π.Χ. και ετάφη στην Έτνα με μεγάλες τιμές. Διαδοχός του ήταν ο τέταρτος αδερφός του Θρασίβουλος, ο οποίος κυβέρνησε για μόλις ένα χρόνο. Ο τάφος του, όπως μας αναφέρει ο Στράβων στο τρίτο βιβλίο των γεωγραφικών, καταστράφηκε από τους Καταναίους, οι οποίοι είχαν παλιότερα εκδιωχθεί. Οι εξόριστοι Καταναίοι, αφού ανακατέλαβαν την πόλη, έδιωξαν τους επίκους του Ιέρωνα και επανέφεραν την παλιά τάξη πραγμάτων. Κλείνοντας, στην περιγραφή του βίντεο μπορείτε να βρείτε ένα σύνδεσμο που σας οδηγεί σε ένα πολύ όμορφο ποίημα του Πινδάρου προς τιμήν του Ιέρωνα, μετά από νίκη του σε αρματοδρομία. Η επινίκεια οδή είναι πραγματικά εξαιρετική.